Νέα οργανωμένη από πρόθεση τρομοκρατική επίθεση δέχτηκε ο νεοσύστατος Οργανισμός Ελλήνων Συνέλευσης, που βρίσκεται επί της οδού Παπαναστασίου στη Θεσσαλονίκη. Το συμβάν έλαβε χώρα στις 11 Νοεμβρίου 2023 και μάλιστα σε ώρα αιχμής τη 1 το μεσημέρι σε κεντρικό σημείο της πόλης. Η γνωστή οργάνωση Αντίφα είναι υπεύθυνη για την ολική καταστροφή της πρόσωψης και της βεράντας του γραφείου, χρησιμοποιώντας μαύρες και κόκκινες μπογιές, θέλησαν να αλλοιώσουν την όψη ενός πανέμορφου χώρου, ο οποίος ξεχυλίζει από ελληνικότητα, ένας χώρος που αναβιώνει το κάλος και την αισθητική των Ελλήνων, που τόσο ανάγκη έχει ο τόπος μας. Βεβαίως δεν μας ξαφνιάζει το συμβάν, καθώς δεν είναι η πρώτη φορά που αυτή η οργάνωση προβαίνει σε βανδαλισμούς εναντίον της Ελληνοσυνέλευσης. Το που μας κάνει εντύπωση είναι ότι στοχεύει αποκλειστικά και μόνο στα γραφεία αυτά, τα οποία είναι των Ελλήνων πολιτών, καθώς και εισηγεί ηχθείως από όλο το πολιτικό κατεστημένο, το οποίο δεν έχει καταδικάσει έως στιγμής αυτή την τρομοκρατική ενέργεια καταστροφής περιουσιακών στοιχείων πολιτών. Σαφέστατα ούτε τα μέσα μαζικής επικοινωνίας και κοινωνικής δικτύωσης δεν έχουν αναφερθεί στο συμβάν. Πού είναι οι εισαγγελείς, πού είναι η υπηρεσία ηλεκτρονικού εγκλήματος, γιατί δεν αντιδρά κανείς, όταν μάλιστα στη σελίδα τους ανοιχτά ανακοινώνουν πού και σε ποιον θα επιτεθούν, χρησιμοποιώντας άκρως ανθελληνικά συνθήματα όπως το διάολο οικογένειας, το διάολο η πατρίς, η Ελλάδα να πεθάνει να ζήσουμε εμείς, η ωραία η Ελλάδα αλλά έχει πολλούς Έλληνες. Κρύβονται πίσω από το μανδύα του αντιφασισμού και επιτίθονται στα γραφεία του μοναδικού πολιτικού φορέα του έθνους, ο οποίος ουδέμια σχέση έχει με το φασισμό. Τα γραφεία Ελλήνων Συνέλευσης, μέσω των καταστατικών ίδρυσής τους, τα οποία κατατίθονται σε όλα τα πρωτοδικεία της χώρας, αποτυπώνουν την άρτια δημοκρατική δομή και λειτουργία τους. Σίγουρα δεν είναι ασφαλείς οι Έλληνες πολίτες μέσα στην ίδια τους τη χώρα, όταν υπάρχουν οργανώσεις με αυτή την δράση, οι οποίες μένουν ατιμόρυτες.